Όλοι συμφωνούν ότι οι Αρβανίτες είναι μια παράφραση της λέξης Αλβανός. Άλλοι λένε ότι είναι από το Άρβανον, που είναι μια μικρή περιοχή στην Αλβανία. Όμως παραβλέπουν αυτό το στοιχείο, τα στοιχεία που είπα πριν, ότι οι Αρβανίτες δεν έχουν κατέβει εδώ όταν υπάρχει ο όρος Αλβανία. Ακόμη δεν έχει γεννηθεί καλά ο όρος Αλβανός. Είναι Ηλυρίης, γιατί στο Βυζάντιο είναι το ηλυρικό θέμα. Δεν υπάρχουν Αλβανοί, εκείνη τη στιγμή γεννιούνται. Άρα έχουν κατέβει εδώ ως Ηλυρίης. Αργότερα όμως, εξ ανάγκης πρέπει να δοθεί ένα ιδιαίτερο όνομα σε αυτούς τους Ηλυρίους. Γιατί έχουν μια ιδιαιτερότητα. Ομιλούν την αλβανική. Όλοι οι Αρβανίτες που είναι εδώ είναι Ορθόδοξοι και όλοι είναι δίγλωσσοι. Μιλούν και ελληνικά και αρβανίτικα. Άρα αυτός ο ιδιωματισμός πρέπει να τους δώσει ένα όνομα. Να τους πούμε λοιπόν αυτούς ότι είναι Αλβανοί, αφού έχουν έρθει πριν την Αλβανία. Δεν είναι. Αφού μιλούν αλβανικά, να τους πούμε ότι είναι Αλβανοί. Ναι. Είναι παλαιότεροι από το Μεσαίωνα. Γιατί? Έχουμε το Μεσαίωνα όλοι ιστορικοί, γιατί από εκεί αντλούμε κάποια στοιχεία από τους Βυζαντινούς ιστορικούς. Όμως στην πραγματικότητα, εάν θέλουμε να το δούμε ευρύτερα, δηλαδή την πραγματική ιστορία, πρέπει να σκεφτούμε το εξής. Οι οικογένειες τεράστιες, όπως είναι ο Σπάτα Μπούας, όπως είναι ο Χάσιας, όπως είναι ο Βίλιας, όπως είναι ο Βάθης, όπως είναι ο Λιώσης, τεράστιες φάρες με χιλιάδες μέλη που είναι μεγάλες οικογένειες. Αυτοί έχουν έρθει εδώ πέρα και ξαφνικά βρέθηκαν χωρίς να έχουν κάποια προϊστορία. Άνθρωποι που ζουν ως Ηλυριοί πριν γίνουν Αλβανοί στα Βαλκάνια δεν έχουν άλλη ιστορία. Αυτό είναι αδύνατον, δεν μπορούμε να το δεχτούμε. Πώς λοιπόν θα φτάσουμε πίσω, από πού προέρχονται οι Αρβανίτες? Γιατί εδώ έχουμε πολλές διαφορές από πολλούς ιστορικούς. Εγώ έχω κάνει μια έρευνα για ένα σημείο των Αρβανιτών, το οποίο όμως, εάν το διευρύνουμε, θα κατανοήσουμε και για άλλες αρβανίτικες οικογένειες. Εγώ έχω κοιτάξει για την οικογένεια Βίλια. Βίλια είναι αρχαία ελληνοϊλυριακή οικογένεια που αναγράφεται στις ιστορίες. Ιδίως δεν αναγράφεται στην ελληνική ιστορία, ούτε βέβαια στην Ηλυριακή, αφού δεν έχουν γραπτή ιστορία, πράγματι έχουμε κενό εδώ. Υπάρχουν όμως οι Ρωμαίοι. Υπάρχει λατινική ιστορία που αναφέρει την οικογένεια Βίλια. Για να δούμε λοιπόν τι λέει σε αυτή τη... Ελπίζω να το δείτε. Αυτό είναι ένα γλυπτό και έχει και μία επιγραφή, αν μπορείτε να το δείτε. Αυτό λέει Βίλια Δικαιοσύνη. Αυτό το έργο είναι περίπου στην εποχή του Χριστού, 100 χρόνια μετά τον Χριστό. Βλέπουμε εδώ μία ελληνοϊλυριακή οικογένεια που ζει στο μέρος που λέγεται σήμερα Αλβανία, που τότε είναι Ηλυρία, η οποία έχει προεκτάσεις μέσα στο ρωμαϊκό κόσμο, επειδή είναι αρχοντική οικογένεια και έχει τίτλους, έχει αξιώματα, έχει χρήματα. Στους Ρωμαίους ονομάζεται Βίλιους, αλλά ψάχνοντας οι Ρωμαίοι έχουν βρει ότι αυτή είναι από την ελληνοϊλυριακή οικογένεια Βίλια. Άρα βρίσκουμε την προέκταση της οικογένειας προς τους Ρωμαίους. Πού πήγε όμως αυτή η οικογένεια μετά, μέχρι το Μεσαίωνα που εμείς ανακαλύψαμε μετά τους Ηλυριούς, τους Αρβανίτες? Κάπου είναι. Εάν πάμε λοιπόν στο Σούλι, μετά τα 4 χωριά, όπως είναι η Κιάφα και λοιπά, τα βασικά χωριά, υπάρχουν τα 12 χωριά, τα δεύτερα στο Σούλι. Εκεί θα συναντήσουμε Βίλια. Το αρχαίο όνομα της οικογένειας που υπάρχει. Εάν πάμε στην Κορινθία, έχει το πονίμιο Βίλια. Εάν πάμε στα Μεσόγεια, έχει το πονίμιο Βίλια. Ελπίζω να υπάρχουν ακόμη, γιατί αυτά είναι αποχρονικά του 19ου, του 18ου αιώνα. Φαντάζομαι να υπάρχουν. Όμως πέρα, τα Βίλια στο Σούλι είναι εξακριβωμένο, γιατί ήταν βασικό χωριό. Εντάξει, όχι στα 4, αλλά σημαντικό χωριό. Υπάρχουν όμως τα Βίλια στην Αττική. Άρα βλέπουμε ότι μία αρχαία οικογένεια υπάρχει έως τις μέρες μας και αυτοί οι άνθρωποι τώρα ζουν σε αυτή εδώ τη χώρα που λέγεται Ελλάδα και προέρχονται από τον αρχαίο κόσμο που είναι η Ηλυρία ενωμένη με τους Έλληνες.